Lions με την ομάδα του Nivel. Οι Lions είναι με τις πρώτες εμφανίσεις και η ομάδα του Nivel είναι με τις μαύρες. Οι πεντάδες για τις ομάδες είναι οι εξής. Από την ομάδα του Nivel είναι Καβιανόπουλος, Μπόα, Κατσιόλης και Λέλος και Μάμαλης, και από την άλλη είναι Ρούσος, Μιχαηλίδης και Κεμπάνος, Σεράφης και Τσούσης. Double στον αγώνα, παίρνει η ομάδα του Nivel. Κατσιόλης, Μπόα, ξανά Κατσιόλης, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, θα ευστοχίσει κάνοντας το 3-0 για την ομάδα του Nivel. Μιχαηλίδης, Τσούσης και τώρα Ρούσος. Προσπαθεί να κλέψει ο Μάμαλης, δεν τα καταφέρνει. Σεράφης κάνει ένα drive, θα κάνει ένα σουτ, θα ευστοχίσει κάνοντας το 3-2. Στην επαναφορά ο Καμιανόπουλος για τον Κατσιόλη. Η ομάδα του Nivel έχει κατέβει με 6 άτομα και η ομάδα των Lions με 9. Μάμαλης δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων, θα ευστοχίσει κάνοντας το 5-2, η διαφορά στους 3. Και Γεμπάνος στην επαναφορά για τον Μιχαηλίδη. Τσούσης για τον Ρούσο, το μαρκάρει ο Μάμαλης και του κάνει φάουλ στην προσπάθειά του να κλέψει. Η επαναφορά κάτω από τη ρακέτα με τον Ρούσο για τον Μιχαηλίδη. Λέλος πάνω του. Μιχαηλίδης για τον Τζούσι, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, άστοχο. Κανδιανόπουλος στο rebound και τώρα Μάμαλης. Κατσιόλης. Για τον Κανδιανόπουλο. Ξανά Κατσιόλης, έχει χώρο. Δεν κάνει σουτ 3 πόντων, περνάει για τον Λέλο. Λέλος. Κάνει μια προσπάθεια προς τα μέσα, Κατσιόλης. Θα αστοχίσει, αλλά θα κερδίσει το φάουλ από τον Κεκεμπάνο. Και θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Άστοχη η πρώτη βολή από τον Κατσιόλη. Εύστοχη η δεύτερη, 6-3, 6-2. Με 3 πόντους του Κατσιόλη στο ξεκίνημα. Μιχαηλίδης. Σούσης είναι στη γωνία. Βλέπει τον Ρούσο, μαρκάρει στο κάνει ένα σουτ 3 πόντων, θα αστοχίσει. Ο Κατσιόλης δεν μπορεί να κερδίσει το rebound και Μπάνος κάνει ένα σουτ αστοχή. Κερδίζει το rebound, θα κάνει ένα σουτ και θα ευστοχίσει κάνοντας το 6-4. Κατσιόλης. Μποa κάνει ένα σουτ 3 πόντων, δεν είναι καλό, αστοχή. Ο Μάμαλης στο rebound. Περνάει για τον Καμιανόπουλο, θα κάνει ένα σουτ 2 πόντων, θα αστοχίσει. Τσούσει στο rebound. Βλέπει τον Ρούσο, θα κάνει το lay-up, θα αστοχίσει. Προσπαθεί ο Σεράφης, δεν κερδίζει. Κατοχή για την ομάδα του Nivel με τον Καμιανόπουλο. Και τώρα Κατσιόλης. Ωραία πάση του Κατσιόλη για τον Μποa, εκεί με τον Κεκεμπάνο. Προσπαθεί και κλέβει ο Μιχαηλίδης και συνέχεια κερδίζει φάουλ από τον Λέλο. Δεύτερο ομαδικό από την ομάδα του Nivel. Ένα από την ομάδα των Lions. Μιχαηλίδης. Ρούσος. Ξανά Μιχαηλίδης. Δέκα δεύτερα για τέλος επίθεσης. Μιχαηλίδης κάνει ένα drive. Θα εξοχίσει και θα κάνει το 6-6 σοβαλία. 7 λεπτά ακόμα. Κατσιόλης.
Κανδιανόπουλο και τώρα Μάμαλης. Δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων, θα αστοχίσει, Τσούσης στο rebound. Και τώρα Μιχαηλίδης. Τρέχει στον ευνηδιασμό, περνάει για τον Ρούσο, θα κάνει ένα σουτ 2 πόντων, θα ευστοχίσει, 8-6 μπροστά η ομάδα των Lions. Μπόα για τον Κατσιόλη, ο οποίος θα κατεβάσει την μπάλα για την ομάδα του. Για τον Κανδιανόπουλο, ξανά Κατσιόλης, διστάζει για 3, βλέπει τον Μπόα από την κορυφή. Για τον Λέλο, Μάμαλης. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, θα ευστοχίσει, κάνοντας το 9-8, ξανά μπροστά η ομάδα του Νιβέλ. Στην επαναφορά ο Τσούσης για τον Μιχαηλίδη. Για τον Ρούσο, ζητάει ο Κικεμπάνος και από τα χέρια του Ρούσου η κατοχή για την ομάδα του Νιβέλ. Μάμαλης στην επαναφορά για τον Κατσιόλη. Λέλος κάνει ένα drive, θα σουτάρει αλλά θα κερδίσει το φάουλ από τον Κικεμπάνο και θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Αλλαγές. Έξω για την ομάδα των Lions ο Ρούσος, μέσα ο Ανιφαντής. Άστοχη η πρώτη βολή από τον Λέλο. Εύστοχη η δεύτερη, 18. Κικεμπάνος στην επαναφορά για τον Μιχαηλίδη. Και τώρα ο Ανιφαντής. Περνάει για τον Τζούσι, θα γυρίσει, θα κάνει ένα σουτ, θα αστοχίσει, ο Μπόα στο rebound. Φεύγει στον ευνηδιασμό, θα κάνει ένα σουτ πόντων, θα αστοχίσει. Τζούσι στο rebound. Δεν είναι καλή, η πάση του κόβεται από τον Κανδιανόπουλο και τώρα Κατσιόλης. Για τον Κανδιανόπουλο, τον Κικεμπάνο εκεί. Λέλος, αμαρκάζει, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, άστοχο. Τσούσης στο rebound και τώρα Μιχαηλίδης. 5 λεπτά ακόμα και τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Μιχαηλίδης περνάει για τον Σεράφη, με τον Κανδιανόπουλο απάνω του. Ωραία προσπάθεια από τον Σεράφη, θα αστοχίσει όμως. Και η κατοχή για την ομάδα του Νιβέλ. Στην επαναφορά ο Κανδιανόπουλος για τον Κατσιόλη. Ξανά Κανδιανόπουλος, ζητάει ο Μάμαλης και παίρνει με τον Ανιφαντή απάνω του. Κατσιόλης, 10 δεύτερα για το τέλος της επίθεσης. Γυρίζει, κάνει ένα σουτ 2 πόντων, θα αστοχίσει, αλλά θα κερδίσει το φάουλ από τον Τσούση. Αλλαγές. Για την ομάδα του Νιβέλ περνάει ο Δήμας εντός στη θέση του Μάμαλη. Και ο Κατσιόλης θα εκτελέσει 2 ελεύθερες βολές. Άστοχη η πρώτη. Εύστοχη η δεύτερη, 11-8. Σεράφης στην επαναφορά για τον Μιχαηλίδη. Σούσης, αμαρκάριστος, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, θα αστοχίσει και Κεμπάνος προσπαθεί για το rebound, κλέβει ο Δήμας και περνάει για τον Μπόα, ο οποίος θα καρφώσει και θα κάνει το 13-8. Ωραία προσπάθεια από την ομάδα του Νιβέλ, με κλέψιμο από τον Δήμα και τελείωμα από τον Μπόα. Δεν μπορεί για το rebound ο Κανδιανόπουλος, Μιχαηλίδης, Ανιφαντής, Σούσης παίρνει την μπάλα τώρα. Και υψώνει για τον Κικεμπάνο, ο οποίος είναι αμαρκάριστος, θα αστοχίσει ο Μπόα στο rebound. Θέλει να βγάλει την ομάδα στον ευνηδιασμό, θα κερδίσει το φάουλ από τον Ανιφαντή. Και έχουμε αλλαγές. Κατσαγάνης, Αγγελόπουλος και Μπελίτσος. Κικεμπάνος, Τσούσης. Και Σεράφης εκτός. Η επαναφορά από το πλάι με τον Κανδιανόπουλο. Για τον Μπόα.
Κατσιόλης και τώρα Δήμας. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, είναι εύστοχο, 16-8, η διαφορά στους 8. Κατσαγιάννης δοκιμάζει και αυτός με τη σειρά του ένα σουτ 3 πόντων, θα ευστοχίσει κάνοντας το 16-11 στους 5. Κανδιανόπουλος και τώρα Κατσιόλης. Προσπάθεια από τον Κατσιόλη. Δήμας με τον Ανιφαντή να το μαρκάρει. Δήμας για τον Κατσιόλη. Μπόα. Δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων. Θα ευστοχίσει κάνοντας το 18-11. Στην επαναφορά ο Μπελίτσος και τώρα Μιχαηλίδης. Ανιφαντής. Αγγελόπουλος. Περνάει για τον Μπελίτσο. Κλέβει όμως η ομάδα του Νιβέλ με τον Δήμα. Και εκείνος στον Κατσιόλη. Κανδιανόπουλος. Αλλάζει για τον Λέλο. Λέλος ξανά για τον Κανδιανόπουλο. Κλέβει η ομάδα των Lions με τον Χαϊλίδη και κερδίζει το φάουλ από τον Κατσιόλη. Τρίτο ομαδικό για την ομάδα του Νιβέλ. 4 έχει η ομάδα των Lions. Στην επαναφορά Αγγελόπουλος για τον Μιχαηλίδη και ξανά με Αγγελόπουλος. 2 λεπτά ακόμα για το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Μιχαηλίδης για τον Ανιφαντή. Ξανά Αγγελόπουλος. 10 δεύτερα, περνάει για τον Μπελίτσο. Γυρίζει, θα κάνει ένα σουτ, θα αστοχίσει. Ο Δήμας στο rebound. Μια πάσα για τον Μπόα, ο οποίος θα κάνει βήματα. Αγγελόπουλος στην επαναφορά. Για τον Μιχαηλίδη. 18-11 το σκορ υπέρ των Νιβέλ. Ξεφεύγει από τα σκριν ο Αγγελόπουλος και περνάει στο Μιχαηλίδη από πολύ μακριά. Περνάει για τον Ανιφαντή. Καταφέρνει, κλέβει ο Κατσιόλης και πετάει την μπάλα πάνω στον Κατσαγιάννη και ολοκληρώνει την κατοχή για την ομάδα του Νιβέλ. Δήμα στην επαναφορά και τώρα Κατσιόλης. Μπόα. Και τώρα Λέλος. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα αστοχίσει. Κανδιανόπουλος. Σώζει την κατοχή για την ομάδα του Νιβέλ. Και συνέχεια ο Δήμας. Και τώρα Μπόα. Ξανά Δήμας. Θα δοκιμάσει ένα σουτ 3 πόντων. Θα αστοχίσει στο rebound από τον Κανδιανόπουλο. Ξανά Δήμας. 10 δεύτερα. Ξεφεύγει από τα screen. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα αστοχίσει. Μιχαηλίδης φεύγει στον ενδιασμό και περνάει για τον Κατσαγιάννη, ο οποίος θα κερδίσει ένα φάουλ από τον Λέλο, δεν θα πετύχει το καλάθι. 4-4 τα ομαδικά. Ο Κατσαγιάννης θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Αλλαγές. Για την ομάδα του Νιβέλ περνάει έξω ο Λέλος και παίρνει θέση του ο Μάμαλης. Για τα τελευταία 45 δευτερόλεπτα που απομένουν για τη λήξη πρώτου δεκαλέπτου. Άστοχη η πρώτη βολή από τον Κατσαγιάννη. Άστοχη και η δεύτερη, Μπόα στο rebound. Και τώρα Κατσιόλης. Ζώνει η ομάδα των Lions. Κατσιόλης δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα αστοχίσει τώρα. Ανιφαντής. Περνάει για τον Μπελίτσο. Κάτω το καλάθι, θα σηκωθεί. Θα πετύχει ένα εύκολο καλάθι. 18-13. Κανδιανόπουλος στην επαναφορά και τώρα Κατσιόλης. Δεύτερα, Μάμαλης με τον Αγγελόπουλο να το μαρκάρει. 5 δεύτερα. Ξεκινάει την προσπάθεια προς τα μέσα. Ο Μάμαλης κάνει και ένα σουτ, θα ευστοχίσει κάνοντας το 20-13. Σκορ πρώτου δεκαλέπτου. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστροφή στον αγώνα μας. 20-13, 7 πόντους μπροστά η ομάδα του Νιβέλ.
Παναφορά για την ομάδα των Lions με τον Κατσαγιάννη, για τον Αγγελόπουλο. Τσούσης. Ξανά Αγγελόπουλος, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Δεν είναι καλό, αστοχή. Κανδιανόπουλος στο rebound. Γρήγορα περνάει για τον Κατσιόλη. Κατσιόλης για τον Μάμαλη. Ξανά Κατσιόλης. Εκείνος για τον Μπόα. Βλέπει τον Κανδιανόπουλο, ένα μαρκάρι, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Άστοχο, Τσούσης στο rebound. Δεν είναι καλή η πάσα για τον Σεράφη, κόβει ο Κανδιανόπουλος. Περνάει για τον Κατσιόλη, ο οποίος θα τελειώσει τη φάση. Κάνοντας το 22-13 και θα έχει το δικαίωμα για μια ελεύθερη βολή. Και θα ευστοχίσει ένα έμεσο τρίποντο από τον Κατσιόλη. Φέρνει τον αγώνα στους 10. 23-13. Αγγελόπουλος για την ομάδα των Lions. Περνάει για το Σεράφη, θα ποστάρει εκεί με τον Κανδιανόπουλο. Θα κάνει ένα σούτ, θα αστοχίσει. Κανδιανόπουλο στο rebound. Και τώρα Δήμας. Βήματα από τον Δήμα και κατοχή για την ομάδα των Lions. Σεράφης και τώρα Αγγελόπουλος. Υψώνει για τον Σεράφη. Ο μαρκάρει εκεί ο Κανδιανόπουλος. Και θα κερδίσει. Όχι. Δεν έχουμε τίποτα. Παραφορά από το πλάι από τον Τσούση. Για τον Κατσαγιάννη. Διστάζει για 3, κάνει μια προσπάθεια προς τα μέσα με τον Μπόα πάνω του. Θα πετύχει το καλάθι 23-15. Ωραίο καλάθι από τον Κατσαγιάννη. Και τώρα Δήμας. Ωραία προσπάθεια από τον Δήμα. Θα σουτάρει, θα ευστοχίσει 25-15. Πολύ καλό παιχνίδι και από τον Δήμα και από τον Κατσιόλη μέχρι στιγμής από την ομάδα του Νιβέλ. Μπελίτσος, Κατσαγιάννης θα μαρκάζει, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα ευστοχίσει 25-18. Δήμα στην επαναφορά και τώρα Κανδιανόπουλος. Κατσιόλης, 8 λεπτά ακόμα. Κατσιόλης για τον Μάμαλη, 10 δεύτερα για το τέλος της επίθεσης της ομάδας των Νιβέλ. Κάνει μια προσπάθεια προς τα μέσα, ο Μάμαλης θα κερδίσει το φάουλ από τον Αγγελόπουλο. Χαμηλά, η επαναφορά από το πλάι από τον Δήμα. Βλέπει τον Κανδιανόπουλο, ο Κανδιανόπουλος στον Μάμαλη με τον Αγγελόπουλο να τον μαρκάρει. Θα κάνει ένα σουτ 3 πόντων, υποπίεση, θα αστοχίσει. Κατσιόλης εκεί με τον Σεράφη, Σεράφης κερδίζει το rebound και περνάει για τον Κατσαγιάννη και τώρα ο Αγγελόπουλος. Κάνει μια προσπάθεια προς τα μέσα, θα σηκωθεί, θα ευστοχίσει 25-20 στους 5. Δήμα στην επαναφορά για τον Κατσιόλη. Μπόα. Ξανά Κατσιόλης, 10 δεύτερα, υψώνει για τον Κανδιανόπουλο, ο οποίος θα σουτάρει, θα αστοχίσει. Ο Μπελίτσος όμως στην προσπάθειά του να κερδίσει το rebound. Δεν προλαβαίνει και η κατοχή παραμένει για την ομάδα των Νιβέλ. Στην επαναφορά ο Μάμαλης. Ο Δήμας ξεφεύγει από τα σκριν, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Δεν είναι καλό, άστοχο. Μιχαηλίδης στο rebound, ο οποίος βγαίνει στον ευνηδιασμό 2 με 2. Κατσαγιάννης. Ξανά Μιχαηλίδης. Από πολύ μακριά δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Δεν είναι καλό, άστοχο. Δήμας με τον Κατσαγιάννη. Κατσαγιάννης τελικά κερδίζει το rebound. Και ξανά Μιχαηλίδης. Τσούσης ζητάει και παίρνει την μπάλα, έχει χώρο. Υψώνει για τον Σεράφη. Μάμαλης προσπαθεί να κλέψει από τα δικά του χέρια. Η κατοχή για την ομάδα των Lions. 2 δεύτερα. Αλλαγές. Μέσα ο Κικεμπάνος, έξω ο Μπελίτσος. Μιχαηλίδης δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων.
θα αστοχίσει Σεράφη στο rebound, μπερδεύεται μεταξύ τους με τον Κεκεμπάνο. Κεκεμπάνος κερδίζει το rebound, Μπόα, όψιμο και παίρνει και την κατοχή και περνάει για τον Μάμαλη. Ωραία προσπάθεια από τον Μάμαλη για τον Δήμα, ο οποίος θα αστοχίσει κάνοντας το 27-20. Στους 7 και πάλι η διαφορά. Κεκεμπάνος στην επαναφορά για τον Τσούση και τώρα Μιχαηλίδης. Εδώ βλέπουμε τον Σεράφη να διαμαρτύρεται στον διαιτητή. 10 δεύτερα για τέλος επίθεσης. Μιχαηλίδης για τον Κατσαγιάννη. Με τον Μπόα πάνω του. Θα κερδίσει το φάουλ, δεν θα πετύχει το καλάθι. Δεύτερο ομαδικό και για την ομάδα του Νιβέλ. 2 έχει και η ομάδα των Lions. Κατσαγιάννης θα έχει την ευκαιρία για 2 ελεύθερες βολές. Με το σκορ να βρίσκεται στο 27-20. Θα ευστοχίσει στην πρώτη, 27-21. Άστοχη η δεύτερη. Στο rebound ο Τσούσης και τελικά η μπάλα καταλήγει στον Κατσαγιάννη. Δυνατή η πάση του Κεκεμπάνου, ελέγχει όμως ο ίδιος, θα σκοθεί, θα πετύχει το καλάθι. 27-23 στους 4 η διαφορά. Δήμας και τώρα Κατσιόλης για την ομάδα του Νιβέλ. Ζητάει ο Δήμας, περνάει για τον Μπόα, κλέβει ο Σεράφης. Θα κάνει ένα σουτ 2 πόντων. Θα αστοχίσει, Κατσιόλης τελικά το rebound και τώρα Δήμας. Βγάζει την ομάδα του Νιβέλ στον ευθυδιασμό. Δήμας κάνει μια πάσα για τον Κανδιανόπουλο. Θα πετύχει ένα ωραίο καλάθι. Δεν υπάρχει φάουλ ο διαιτητής. 29-23. Μιχαηλίδης. Τσούσης. 5 λεπτά ακόμα για το τέλος του δεύτερου δεκαλέπτου. Τσούσης για τον Κεκεμπάνο, κλέβει ο Δήμας. Και με μια μακρινή πάσα βλέπει τον Μπόα, ο οποίος θα πετύχει το καλάθι και θα κερδίσει και το φάουλ από τον Τσούση. Θα έχει το δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή. Αλλαγές. Έξω για την ομάδα του Νιβέλ ο Δήμας, στη θέση του ο Λέλος, και από την ομάδα των Lions έξω ο Τσούσης, μέσα ο Ρούσος. Ο Μπόα θα ευστοχίσει κάνοντας το 32-23, έμεσο τρίποντο από τον Μπόα. Και τώρα Μιχαηλίδης για τον Ρούσο. Κατσαγιάννης. Δεν περνάει η πάσα του για τον Κεκεμπάνο. Επαναφορά 14 δευτερολέπτων για την ομάδα των Lions με τον Κατσαγιάννη στην επαναφορά. Για τον Μιχαηλίδη. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Άστοχο. Δεν είναι καλό. Ο Κεκεμπάνος προσπαθεί να σώσει, αλλά η κατοχή είναι για την ομάδα του Νιβέλ. Κανδιανόπουλος και τώρα Κατσιόλης. Μάμαλης. Κάνει ένα drive και περνάει για τον Μπόα, ο οποίος δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα ευστοχίσει 35-23 στους 12 η διαφορά. Μιχαηλίδης. Κατσαγιάννης. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα ευστοχίσει 35-26. 4 λεπτά ακόμα για τη λήξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Κατσιόλης. Κανδιανόπουλος για τον Μπόα. Ο Μπόα βλέπει τον Μάμαλη να μαρκάρει στη γωνία, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, θα ευστοχίσει. Εκπληκτικό τρίποντο από τον Μάμαλη που κάνει το 38-26. Απαντάει στο τρίποντο του Μιχαηλίδη, ο οποίος τώρα κατεβάζει για την ομάδα του. Κατσαγιάννης. Ωραία προσπάθεια από τον Κατσαγιάννη, θα πετύχει το καλάθι. 38-28 στους 10 και πάλι. Λέλος στην επαναφορά και τώρα Κατσιόλης. Κανδιανόπουλος κάνει ένα drive, περνάει για τον Μάμαλη, ο οποίος θα πετύχει ένα εύστοχο καλάθι κάνοντας το 40-28. Μιχαηλίδης απαντάει 40-30. Πολύ γρήγορος ρυθμός στο παιχνίδι. 3 λεπτά ακόμα για τη λήξη του δεκαλέπτου. Κατσιόλης.
Προσπαθεί ο Ρούσος να κλέψει. Κρατάει ο Κατσιόλης. Περνάει για τον Κανδιανόπουλο. Κερδίζει το φάουλ, πετυχαίνει και το καλάθι. 42-30. Ωραία προσπάθεια από την ομάδα του Νιβέλ. Και η πάσα από τον Κατσιόλη και το τελείωμα τον Κανδιανόπουλο. Αλλαγές. Έξω για την ομάδα του Νιβέλ ο Μπόα, μέσα ο Κοκκιζάς, Κανδιανόπουλος στη συμπληρωματική βολή. Αστοχή, στο rebound ο ίδιος για τον Λέλο. Και τώρα ο Κοκκιζάς δοκιμάζει να σούτει ο πόντων με τον μπαίνει στο παιχνίδι και ευστοχή, κάνοντας το 44-30. Ανιφαντής για τον Μιχαηλίδη και ξανά Ανιφαντής τώρα. Για τον Κεκεμπάνο, ξεφεύγει ωραία ο Κεκεμπάνος και πετυχαίνει ένα υπέροχο καλάθι κάνοντας το 44-32. Ξέφυγε υπέροχα ανάμεσα από δύο παίκτες και τελείωσε τη φάση. Ο Κοκκιζάς, Κατσιόλης για την ομάδα του Νιβέλ τώρα. Δοκιμάζει ένα σουν τριών πόντων, άστοχο. Ο Ρούσος αφήνει την μπάλα και κατοχή για την ομάδα των Lions. Ο Ρούσος στην επαναφορά και τώρα Μιχαηλίδης. Ανιφαντής. Μιχαηλίδης. Είναι μαρκάριστος, διστάζει να σουτάρει για τρεις. Κάνει μια προσπάθεια, περνάει για τον Ρούσο. Θα σκοθεί για τρεις, θα αστοχίσει. Μιχαηλίδης στο rebound. Ξανά Ρούσος. Περνάει για τον Κεκεμπάνο, θα σουτάρει, θα αστοχίσει. Ο ίδιος στο rebound. Θα κερδίσει το foul από τον Κανδιανόπουλο και θα έχει το δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Time out από την ομάδα του Νιβέλ. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε από το time out που πήρε η ομάδα του Νιβέλ. Και Κεμπάνος είναι στη γραμμή των βολών για δύο ελεύθερες βολές. Με το σκορ να βρίσκεται 44-32, 1 και 33 για τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Εύστοχη η πρώτη βολή από τον Κεμπάνο, 44-33. Εύστοχη και η δεύτερη, 44-34 στους 10. Κανδιανόπουλος και τώρα ο Κατσιόλης για την ομάδα του Νιβέλ. Λέλος. Πήγε να περάσει μια πάσα για τον Κανδιανόπουλο, δεν ήταν καλή, έκοψε ο Κεκεμπάνος. Και τώρα Μιχαηλίδης στον ευνηδιασμό, περνάει για τον Αγγελόπουλο. Σουτάρι, θα αστοχίσει όμως, Κατσιόλης στο rebound. Προσπαθεί ο Ρούσος να κλέψει. Κατσιόλης και τώρα Κοκκιζάς. Κανδιανόπουλος, έχουμε ένα μίσμα εκεί, θα γυρίσει ο Κανδιανόπουλος. Θα κάνει το σούτ, θα ευστοχίσει. 46-34. Ωραία προσπάθεια από τον Κανδιανόπουλο. Και Κεμπάνος δίνει υποτικά το χέρι του. Μιχαηλίδης ξεφεύγει από τον Μάμαλη. Θα σουτάρει και θα ευστοχίσει κάνοντας το 46-36. Κατσιόλης και τώρα Κοκκιζάς. Για τα τελευταία 45 δεύτερα του δεύτερου δεκαλέπτου. Βλέπει τον Κανδιανόπουλο να μαρκάζει, δοκιμάζει ένα σουν τριών πόντων. Άστοχο, Ρούσος τελικά στο rebound και τώρα Αγγελόπουλος. Μάμαλης κλέβει. Χωρίς φάουλ λέει ο διαιτητής. Και τώρα Λέλος. Δοκιμάζει ένα σουν δύο πόντων, θα αστοχίσει Αγγελόπουλος στο rebound. Δυνατή η πάσα του για τον Μιχαηλίδη, ο οποίος ελέγχει. Δέκα δεύτερα για το τέλος. Μιχαηλίδης προσπαθεί να κλέψει ο Κατσιόλης. Μιχαηλίδης κατά την μπάλα στην κατοχή του. Αγγελόπουλος δοκιμάζει ένα σουτ τριών πόντων. Άστοχο. Μάμαλης δοκιμάζει ένα σουτ. Δεν είναι καλό. Τέλος χρόνου. 46-36. Ημίχρονο. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστροφή στον αγώνα μας για το τρίτο δεκάλεπτο του αγώνα Νιβέλ Lions. Με το σκορ να βρίσκεται 46-36 υπέρ της ομάδας του Νιβέλ. Κατεβαίνει τώρα τρίτο δεκάλεπτο με τον Κατσιόλη, τον Δήμα, τον Μπόα, τον Κανδιανόπουλο.
και τον Κοκκιζά. Παραλίγο το κλέψιμο από τον Κατσαγιάννη. Δήμας κερδίζει το φάουλ από τον Κατσαγιάννη. Και από την ομάδα των Lions είναι Αγγελόπουλος, Κεμπάνος, Μπελίτσος, Κατσαγιάννης και Μιχαηλίδης. Με δύο ψηλούς η ομάδα των Lions. Κατσιόλης, Μπόα, ζητάει ο Δήμας και παίρνει, ξεφεύγει από τα screen. Δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων, θα αστοχίσει. Μιχαηλίδης στο rebound. Προσπαθεί ο Δήμας. Κατσαγιάννης για τον Κεκεμπάνο. Σε ένα μισμάτς εκεί με τον Κατσιόλη θα ευστοχίσει και θα κάνει το 46-38. Κατσιόλης Κοκκιζάς και πάλι Κατσιόλης για την ομάδα του Νιβέλ. Θα κάνει ένα σουτ, θα ευστοχίσει κάνοντας το 48-38 και χάνει στους 10. Μιχαηλίδης τώρα για την ομάδα των Lions. Ζητάει ο Κατσαγιάννης και παίρνει, ξανά Μιχαηλίδης, Αγγελόπουλος για τον Κατσαγιάννη. Μιχαηλίδης. Κατσαγιάννης δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, θα αστοχίσει. Στο rebound ο Κανδιανόπουλος για τον Μποά, ο οποίος θέλει να αφήσει τον ευνηδιασμό και κερδίζει το φάουλ από τον Μιχαηλίδη. Γρήγορο φάουλ από τον Μιχαηλίδη για να σταματήσει τον ευνηδιασμό. Και επαναφορά από το πλάι με τον Κοκκιζά. Και τώρα Κανδιανόπουλος, Κατσιόλης, συγγνώμη. Ζητάει ο Δήμας και παίρνει. Κανδιανόπουλος. 10 δεύτερα για το τέλος της επίθεσης. Κατσιόλης δοκιμάζει στους 3 πόντων. 2. Άστοχο. Κοκκιζά στο θετικό rebound. Με τη σειρά θα δοκιμάσει και αυτός ένα στους 2 πόντων. Θα αστοχίσει. Δήμας στο rebound. Και θα δοκιμάσει ένα σου 3 πόντων. Θα αστοχίσει. Αυτή τη φορά θα πάρουν οι Lions στο rebound με τον Αγγελόπουλο και ο Μιχαηλίδης θα τρέξει τον ευνηδιασμό. Προσπαθεί ο Δήμας να κλέψει, δεν τα καταφέρνει. Κατσαγιάννης και ξανά Μιχαηλίδης. Δοκιμάζει ένα σου 3 πόντων. Θα αστοχίσει. Δήμας στο rebound. Βλέπει τον Κοκκιζά. Κοκκιζάς σε μια σου πάσα για τον Μποά, ο οποίος θα κερδίσει το rebound και θα ευστοχίσει. Κοκκιζάς κλέβει και κερδίζει συνέχεια το φάουλ από τον Αγγελόπουλο. Λάθος του Αγγελόπουλου στην επαναφορά. Ο Κοκκιζάς το κατάλαβε και έκανε το κλέψιμο και συνέχεια κέρδισε και το φάουλ. Στην επαναφορά ο Κοκκιζάς τώρα για τον Δήμα. Για τον Κανδιανόπουλο. Μποά. Κατσιόλης δοκιμάζει ένα σου 3 πόντων. Άστοχο. Μπελίτσο στο rebound και τώρα Αγγελόπουλος. Μιχαηλίδης. Μπελίτσος για τον Κεκεμπάνο, γυρίζει και πετυχαίνει ένα ωραίο καλάθι κάνοντας το 50-40, παίρνοντας το παιχνίδι στους 10. Πολύ καλό παιχνίδι από τον Κεκεμπάνο. Κατσιόλης τώρα για την ομάδα του Νιβέλ. Δεν είναι καλή η πάση για τον Κοκκιζά. Κλέβει ο Μιχαηλίδης και συνέχεια κερδίζει το φάουλ από τον Μποά. Παραφορά από το πλάι. Με τον Κατσαγιάννη στην επαναφορά για τον Μιχαηλίδη. Και τώρα Αγγελόπουλος. Κάνει μια προσπάθεια προς το καλάθι, θα σουτάρει και Κεμπάνος δεν μπορεί να διατηρήσει την κατοχή για την ομάδα του. Θα το έχει περνάει για την ομάδα του Νιβέλ. Στην επαναφορά ο Δήμας για τον Κανδιανόπουλο. Ξαναδίνει στο Δήμα. Ζώνη η ομάδα των Lions. Ο Κιζάς είναι αμαρκάριστος. Βλέπει όμως τον Κατσιόλη. Εκείνος ξανά στον Κανδιανόπουλο. Θα αστοχίσει. Αγγελόπουλος παραλίγο να κάνει το λάθος. Περνάει μια πάση στον Κατσαγιάννη. Κατσαγιάννης κάνει ένα drive στα μέσα. Θα πετύχει το καλάθι. Ωραία προσπάθεια από τον Κατσαγιάννη κάνοντας το 50-42 στους 8. Κατσιόλης. Μποά. Και τώρα Κοκκιζάς. Δήμας. Δοκιμάζει ένα σου 3 πόντων με τον Κατσαγιάννη πάνω του. Ο Μιχαηλίδης θα κερδίσει το rebound και συνέχεια θα κερδίσει και το φάουλ από τον Κατσιόλη. Δεύτερο ομαδικό για την ομάδα του Νιβέλ. 3 έχει η ομάδα των Lions. Στην επαναφορά ο Κεκεμπάνος για τον Μιχαηλίδη.
Θα οργανώσει άλλη μια προσπάθεια, όχι. Περνάει για τον Αγγελόπουλο και τώρα Κατσαγιάννης ξεφεύγει από τον Κοκκιζά. Πάει να περάσει στον Μιχαηλίδη. Από τα πόδια του Κανδιανόπουλου η κατοχή παραμένει για την ομάδα των Lions. Στην επαναφορά ο Κατσαγιάννης για τον Αγγελόπουλο. Ξανά Κατσαγιάννης. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Φάουλ από τον Κοκκιζά, ο οποίος δείχνει να έχει τραυματιστεί στην προσπάθειά του αυτή. Και θα έχουμε 3 βολές για τον Κατσαγιάννη. Το φάουλ έγινε πάνω στο σουτ. Ο Κοκκιζάς φαίνεται να είναι μια χαρά και θα συνεχίσει. Άστοχη η πρώτη βολή από τον Κατσαγιάννη. Εύστοχη η δεύτερη, 50-43. Εύστοχη και η τρίτη, 50-44, στους 6 διαφορά. Κανδιανόπουλος και τώρα Κατσιόλης. 5,5 λεπτά ακόμα. Κοκκιζάς. Θα δοκιμάσει ένα σουτ 2 πόντων, θα ευστοχίσει, εύκολο καλάθι από τον Κοκκιζά. 52-44. Αγγελόπουλος και τώρα Μιχαηλίδης για την ομάδα των Lions. Κατσαγιάννης. Ωραία πάσα του Κατσαγιάννη για τον Κικιμπάνο, ο οποίος ξανά για τον Κατσαγιάννη θα κερδίσει το φάουλ από τον Κοκκιζά και θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Αλλαγές για την ομάδα του Νιβέλ. Έξω ο Κατσιόλης, μέσα ο Μάμαλης. Εύστοχη η πρώτη βολή για τον Κατσαγιάννη, 52-45. Άστοχη η δεύτερη, Κανδιανόπουλος στο αμυντικό rebound και τώρα Κοκκιζάς. Μάμαλης είναι μόνος που φτάει την μπάλα, ο Μπόα όμως. Και τώρα ο Μάμαλης δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, άστοχο. Μιχαηλίδης στο rebound, φεύγει στον ευνηδιασμό 3 με 1. Θα κερδίσει το φάουλ από τον Κανδιανόπουλο. Και θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Με το σκορ να βρίσκεται στο 52-45, στους 7 μπροστά η ομάδα του Νιβέλ. Εύστοχη η πρώτη βολή από τον Μιχαηλίδη. Εύστοχη και η δεύτερη, 52-47 στους 5. Κοκκιζάς τώρα για την ομάδα του Νιβέλ. Κανδιανόπουλος. Ζητάει ο Δήμας και παίρνει. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα ευστοχίσει 55-47. Άλλο ένα τρίποντο από τον Δήμα σήμερα. Πολύ καλή η παρουσία του μέχρι στιγμής. Μιχαηλίδης. Κατσαγιάννης. Σε μαρκάρεται από τα σκριν, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα ευστοχίσει κάνοντας το 55-50. Δήμας τώρα κατεβάζει για την ομάδα του Νιβέλ. Δεν είναι καλή πάση για τον Μπόα, ο οποίος κρατάει την κατοχή για την ομάδα του Νιβέλ. Περνάει στον Μάμαλη, ο οποίος θα κερδίσει το φάουλ από τον Κικεμπάνο. Η επαναφορά από το πλάι από τον Κοκκιζά. Για τον Δήμα. Ωραία πάσα του Δήμα για τον Μπόα, ο οποίος θα κάνει ένα υπέροχο σουτ και θα ευστοχίσει κάνοντας το 57-50. Μιχαηλίδης. Γρήγορο φάουλ από τον Δήμα. Και ο Μιχαηλίδης θα έχει 2 βολές, καθώς η ομάδα των Νιβέλ έχει συμπληρώσει 5 ομαδικά. Η ομάδα των Lions θέλει ακόμα 1 για να τα συμπληρώσει. Αλλαγές για την ομάδα των Lions. Περνάει μέσα ο Σεράφης και ο Τσούσης στις θέσεις του Κεκεμπάνου και Αγγελόπουλου. Μιχαηλίδης θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές.
Εύστοχη η πρώτη, 57-51. Εύστοχη και η δεύτερη, 57-52. Η ομάδα των Lions έχει πετύχει ένα μεγάλο σύνολο πόντων στο δεκάλεπτο από τις κερδισμένες βολές. Έχει φέρει το παιχνίδι στους 5 πόντους. Κοκκιζάς, λάθος, κλέβει ο Σεράφης και τώρα Κατσαγιάννης. Δήμας προσπαθεί να κλέψει, Κατσαγιάννης κρατάει την κατοχή και περνάει για τον Μιχαηλίδη. Μιχαηλίδης για τον Κατσαγιάννη. Διστάζει για 3, κάνει ένα drive, περνάει όμως για τον Σεράφη. Σηκώνεται, σουτάρει και εύστοχη κάνοντας το 52-54. Η διαφορά στους 3. Μπόα στην επαναφορά και τώρα Κοκκιζάς. Μάμαλης, 10 δεύτερα ακόμα. Κερδίζει το φάουλ ο Μάμαλης από τον Τσούση. Πέμπτο ομαδικό για την ομάδα των Lions και θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Αλλαγές για την ομάδα του Νιβέλ. Έξω ο Κοκκιζάς, μέσα ο Κατσιόλης. Η ομάδα των Lions δεν έχουμε κάποια αλλαγή. Ο Μάμαλης στις βολές. Άστοχη η πρώτη βολή από τον Μάμαλη. Άστοχη και η δεύτερη. Σεράφη στο rebound και τώρα Τσούσης. Καλό μαρκάρισμα από τον Μάμαλη, ο οποίος βοήθησε τον Κατσιόλη να κλέψει. Ο Μπόας στον ευνηδιασμό πέτυχε ένα εύκολο καλάθι κάνοντας το 59-54. Μιχαηλίδης προσπαθεί ο Κατσιόλης να κλέψει, κλέβει ο Μπόα και περνάει για τον Κατσιόλη. Ξανά Μπόα, τελειώνει τη φάση κάνοντας το 61-54. Και έχουμε time out για την ομάδα των Lions. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στον αγώνα μας. Μπελίτσος στην επαναφορά για τον Ανιφαντή. Μιχαηλίδης. Σεράφης. Ποστάρει εκεί με τον Καδιανόπουλο. Βλέπει τον Μπελίτσο. Διστάζει. Κάνει μια προσπάθεια προς τα μέσα. Θα πετύχει το καλάθι ο Μπελίτσος. Κάνοντας το 61-56. Μειώνοντας στους 5. Κατσιόλης. Καδιανόπουλος. Κάνει ένα drive και κερδίσει το φάουλ από τον Μπελίτσο. Θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Εύστοχη η πρώτη βολή από τον Καδιανόπουλο, 62-56. Διαφορά και πάλι στους 6. Άστοχη η δεύτερη, Μιχαηλίδης στο rebound. Πιέζει ο Μάμαλης για το κλέψιμο και κάνει το foul. Και ο Μιχαηλίδης θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Δύο λεπτά ακόμα, 62-56. Άστοχη η πρώτη βολή για τον Μιχαηλίδη. Άστοχη και η δεύτερη. Τσούσης για το rebound. Από τα χέρια του Μπόα η μπάλα είναι εκτός. Και η κατοχή παραμένει για την ομάδα των Lions. Με τον Τσούσης στην επαναφορά για τον Μιχαηλίδη. Ξεφεύγει από τα screen. Τσούσης. Παραλίγο να μπερδευτεί. Μιχαηλίδης. Και τώρα Ανιφαντής δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων. Θα αστοχίσει. Μάμαλης εκεί δεν μπορεί. Σεράφης κερδίζει το rebound και συνέχεια κερδίζει το φάουλ από τον Καδιανόπουλο.
θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Εύστοχη η πρώτη βολή από το Σεράφη, 62-57. Εύστοχη και η δεύτερη, 62-58. Καδιανόπουλος στην επαναφορά. Η διαφορά στους 4, 1:40 για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Κατσιόλης. Δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων, θα ευστοχίσει κάνοντας το 64-58. Τσούσης τώρα. Για την ομάδα των Lions, για τον Ανιφαντή. Μιχαηλίδης δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, άστοχο, στο rebound ο Κατσιόλης. Κλέβει ο Τσούσης όμως και τώρα ο Μιχαηλίδης θα βγάλει την ομάδα του στον ευθυδιασμό. Θα κερδίσει όμως το φάουλ από τον Κανδιανόπουλο και θα βρεθεί στη γραμμή των βολών. Αλλαγές. Έξω για την ομάδα του Νιβέλ ο Κανδιανόπουλος, στη θέση του ο Λέλος. Για το τελευταίο 1 λεπτό και 7 δεύτερα για το τρίτο δεκάλεπτο. Εύστοχη η πρώτη βολή από τον Μιχαηλίδη, 64-59. Εύστοχη και η δεύτερη, 64-60. Η διαφορά και πάλι στους 4. Μπόα στην επαναφορά για τον Κατσιόλη. Ενώ πήγαμε στο τελευταίο λεπτό, Μάμαλης δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, ωραίο τρίποντο από τον Μάμαλη, 67-60, η διαφορά και πάλι στους 7. Ανιφαντής. Τσούσης και τώρα Μιχαηλίδης. Αλλάζουν τα μαρκαρίσματα, Ανιφαντής δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων, άστοχο, Κατσιόλης στο rebound. Προσπαθεί ο Ανιφαντής εκεί να κλέψει, ξεφεύγει ο Κατσιόλης και περνάει για τον Κοκκιζά, ο οποίος πετυχαίνει ένα ωραίο καλάθι, αμαρκάριστος κάτω τη ρακέτα, κάνοντας το 69-60, 15 δεύτερα ακόμα για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Τσούσης τώρα, 10 δεύτερα. Τσούσης ωραία πάσα για το Σεράφη, ο οποίος κόβεται και κατοχή για την ομάδα των Lions για 6-5 δεύτερα και 89. Με τον Σεράφη στην επαναφορά για τον Τσούση. Εκείνος τον Ανιφαντή θα δοκιμάσει ένα σουτ 2 πόντων, δεν είναι καλό. Λέλος. Τέλος τρίτου δεκαλέπτου, 69-60. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε για το τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα, τον Νιβέλ με τους Lions. Το σκορ είναι 69-60 υπέρ των Νιβέλ. Πεντάδες είναι Κατσαγιάννης, Ρούσος, Σεράφης και Κεμπάνος και Αγγελόπουλος για την ομάδα των Lions. Και από την άλλη η ομάδα του Νιβέλ είναι με τον Κοκκιζά, Μπόα, Λέλο, Μάμαλη και Δήμα. Παραφορά από τον Ρούσο για τον Αγγελόπουλο. Να ξεμαρκαριστεί εκεί από το screen. Σεράφης από την κορυφή δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων, θα αστοχίσει. Δεν είναι καλό το rebound από τον Λέλο. Αστοχεί και ο Κεμπάνος. Συνέχεια θα κερδίσει φάουλ ο Σεράφης από τον Λέλο. Ο Σεράφης θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Έρμπολη πρώτη βολή από το Σεράφη. Άστοχη και η δεύτερη. Δήμα στο rebound. Και τώρα Μάμαλης από πολύ μακριά, δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων.
fair play. Κατσαγιάννης βλέπει τον Αγγελόπουλο, ο οποίος θα κερδίσει φάουλ από τον Μάμαλη. Γρήγορα δεύτερο ομαδικό για την ομάδα του Νιβέλ. Και παραφορά κάτω το καλάθι με τον Αγγελόπουλο για τον Ρούσο. Δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων, άστοχο. Κοκκιζάς τελικά το rebound. Ωραία προσπάθεια από τον Κοκκιζά, δεν πετυχαίνει το καλάθι. Κερδίζει όμως το φάουλ από τον Αγγελόπουλο. Και ο Κοκκιζάς θα έχει το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Και το σκόρα παραμένει 69-60. Εύστοχη η πρώτη βολή από τον Κοκκιζά, 70-60, διαφορά και πάλι στους 10. Άστοχη η δεύτερη. Καλή στο rebound, η κατοχή για την ομάδα των Lions. Με τον Αγγελόπουλο στην επαναφορά για τον Κατσαγιάννη. Υψώνει για το Σεράφη, γυρίζει ο Σεράφης, κάνει ένα σου 2 πόντων, θα ευστοχίσει κάνοντας το 70-62. Δήμα στην επαναφορά για τον Κοκκιζά. Δήμας από μακριά σκόνεται για 3, άστοχο σουτ, Μπόα κερδίζει το rebound. Δυνατή πάσα για τον Κοκκιζά, δεν μπορεί να ελέγξει, κλέβει ο Αγγελόπουλος και βγάζει την ομάδα του στον ευθυνδιασμό. Ωραία προσπάθεια τον Αγγελόπουλο, αστοχή στο τέλος, Μπόα στο rebound και τώρα Δήμας. Ωραία πάσα για τον Κοκκιζά, θα στάρει, θα αστοχίσει και πάνω στο rebound και τώρα ο Σεράφης για τον Κατσαγιάννη. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων ο Κατσαγιάννης, θα αστοχίσει και πάνω στο rebound και θα ευστοχίσει συνέχεια κάνοντας το 70-64. Δήμα στην επαναφορά και τώρα Κοκκιζάς. Η διαφορά στους 6. 7,5 λεπτά ακόμα για τη λήξη του αγώνα. Μάμαλης κάνει ένα drive, θα σουτάρει, θα αστοχίσει και πάνω στο rebound και Κατσαγιάννης τώρα προσπαθεί να βγάλει το μάτι στον ευθυνδιασμό, κερδίζοντας το φάουλ από το Δήμα. Και έχουμε αλλαγές για την ομάδα των Lions. Τσούσης και Μιχαηλίδης μέσα στη θέση του Αγγελόπουλου και του Σεράφη. Επαναφορά για την ομάδα των Lions με τον Κατσαγιάννη και τώρα Μιχαηλίδης. Τσούσης ζητάει ο Κικεμπάνος, κλέβει ο Μάμαλης, ωραία άμυνα από τον Μάμαλη. Περνάει για το Δήμα, ο οποίος θα ευστοχίσει κάνοντας το 72-64. Ωραία προσπάθεια από τον Μάμαλη που έκανε το κλέψιμο και έβγαλε την ασίστ στο Δήμα. Το σκορ πάλι στους 8. Μιχαηλίδης τώρα για την ομάδα των Lions για το Ρούσο. Ρούσος υψώνει για τον Κικεμπάνο. Θα κερδίσει το φάουλ από τον Λέλο. Time out από την ομάδα του Νιβέλ. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε το time out που πήρε η ομάδα του Νιβέλ. Το Νιβέλ συνεχίζει με Κατσιόλη, Κοκκιζά, Δήμα, Κανδιανόπουλο και Μπόα. Η ομάδα των Lions με Κικεμπάνο, ο οποίος είναι και στις βολές, Τσούση, Ρούσο, Κατσαγιάννη και Μιχαηλίδη. Κικεμπάνο στις βολές. Εύστοχη η πρώτη. 72-65 σε 7. Άστοχη η δεύτερη, rebound από τον Κανδιανόπουλο. Δήμας και τώρα Κατσιόλης. Ζητάει ο Δήμας και παίρνει την μπάλα. Προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί από τα screen, βλέπει τον Μπόα. Μπόα δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, θα ευστοχίσει κάνοντας το 75-65. Διαφορά και πάλι στους 10 για την ομάδα του Νιβέλ μετά το εύστοχο τρίποντο του Μπόα. Μιχαηλίδης και τώρα Κατσαγιάννης. Κάνει ένα drive,
Θα πετύχει το καλάθι κάνοντας το 75-67 ο Κατσαγιάννης, ωραία προσπάθεια. Και τώρα Κατσιόλης για την ομάδα του Νιβέλ. Κοκκιζάς και Κανδιανόπουλος θα δοκιμάσει ένα στους δύο πόντο, θα κερδίσει το φάουλ από τον Κεκεμπάνο. Τσούσης περνάει εκτός, ο Ανιφαντής παίρνει τη θέση του. Κανδιανόπουλος θα ευστοχίσει στην πρώτη βολή, 76-67. Εύστοχη και η δεύτερη, 77-67 και πάλι στους 10. Μιχαηλίδης θα κατεβάσει τώρα για την ομάδα των Lions. Ρούσος, Ανιφαντής και Κεμπάνος. Μίσματς εκεί με τον Μποa, θα πετύχει το καλάθι, 77-69. Κατσιόλης και τώρα Δήμας. Πιέζει ψηλά ο Ανιφαντής για να κλέψει, ξεφεύγει ο Δήμας. Κρατάει ο Δήμας και δίνει για τον Κανδιανόπουλο. 10 δεύτερα για το τέλος της επίθεσης. Μποa θα δοκιμάσει ένα σουτ 2 πόντων, θα ευστοχίσει. 79-69, 5,5 λεπτά ακόμα για τη λήξη του αγώνα. Μιχαηλίδης, Ανιφαντής και τώρα Κατσαγιάννης. Θα κάνει ένα σουτ 2 πόντων, δεν είναι καλό. Κατσιόλης στο rebound. Κοκκιζάς κόβεται από τον Μιχαηλίδη. Και έχουμε αλλαγές για την ομάδα των Lions. Σεράφης περνάει στη θέση του Ρούσου. Παραλίγο να μπερδευτούν. Τελικά ο Ρούσος αποχωρεί. Κοκκιζάς στην επαναφορά. Δήμας, Κανδιανόπουλος, Κατσιόλης διστάζει για 3. Δοκιμάζει ένα σουτ 2 πόντων. Θα ευστοχίσει κάνοντας το 82. Το 81-69. Κατσαγιάννης, Σεράφης, ποστάρει εκεί με το Δήμα. Περνάει για τον Ανιφαντή. Θα κάνει ένα σουτ 2 πόντων. Θα αστοχίσει. Σεράφης στο rebound. Θα αστοχίσει. Επιθετικό rebound από τον ίδιο. Rebound τελικά για την ομάδα του Νιβέλο. Ο Κοκκιζάς βγάζει τον ευνηδιασμό. Ωραίο σούτ, θα αστοχίσει όμως. Ανιφαντής στο rebound και τώρα Μιχαηλίδης. Ξεφεύγει. Θα αστοχίσει το lay-up. Σεράφης και τώρα ο Δήμας τελικά θα κερδίσει το rebound για την ομάδα του. Θα ηρεμήσει την ανάπτυξη της ομάδας του και Κανδιανόπουλος για τον Κοκκιζά. Ωραία πάσα. Έχουμε διακοπή στον αγώνα. Η επαναφορά κάτω από τη ρακέτα για την ομάδα του Νιβέλ με τον Κατσιόλη. Για τον Κοκκιζά. Ξανά Κατσιόλης. Ετοιμάζει ένα σούτ άστοχο. Στο rebound ο Σεράφης και τώρα Κατσαγιάννης. Ανιφαντής για τον Μιχαηλίδη. Δοκιμάζει ένα σούτ 3 πόντων. Άστοχο. Κοκκιζάς τελικά στο αμυντικό rebound για την ομάδα του Νιβέλ. Κατσιόλης. Πιέζει ψηλά η ομάδα του Lions για να κλέψει και ο Ανιφαντής χρεώνεται με φάουλ. Η επαναφορά από το πλάι. Με τον Δήμα στην επαναφορά και τώρα Κοκκιζάς. 4 λεπτά ακόμα. Κοκκιζάς, Δήμας είναι μαρκάριστος, δοκιμάζει ένα σούτ 3 πόντων, θα αστοχίσει και Κεμπάνος σε ένα ακόμα αμυντικό rebound και τώρα ο Μιχαηλίδης για την ομάδα των Lions περνάει για το Σεράφη. Ωραία προσπάθεια του Σεράφη, δεν θα αστοχίσει. Δήμας θα κλέψει και θα βγάλει μια ωραία assist για τον Κανδιανόπουλο, ο οποίος θα αστοχίσει εύκολα κάνοντας το 83-69. Διαφορά στους 14. Παραλίγο το λάθος από τον Ανιφαντή και Κεμπάνος θα σουτάρει από την κορυφή της ρακέτας, θα ευστοχίσει κάνοντας το 83-71. Δήμας τώρα. Κατσιόλης.
Και τώρα ο Μπόα. Κατσιόλης και τώρα Κανδιανόπουλος. Θα κοπεί ο Κανδιανόπουλος χωρίς φάουλ. Ο Μιχαηλίδης προσπαθεί να βγάλει την ομάδα στον ευθυδιασμό και θα κερδίσει το φάουλ. Το καλάθι μετράει από τον... Το φάουλ έγινε από τον Κατσιόλη και θα έχει το δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή με το σκορ στο 83-73. 10 πόντους διαφορά, 2 και 55 ακόμα για τη λήξη του αγώνα με τον Μιχαηλίδη για μια συμπληρωματική βολή. Ευστοχή, έμεσο τρίποντο για την ομάδα των Lions με τον Μιχαηλίδη, η διαφορά στους 9. Κατσιόλης τώρα για την ομάδα των Νιβέλ. Προσπαθεί ο Μιχαηλίδης να κλέψει, ξεφεύγει ο Κατσιόλης και περνάει για τον Κοκκιζά, εκείνος για το Δήμα, ωραία πάσα, ο οποίος θα ευστοχίσει κάνοντας το 85-74. Ωραία προσπάθεια από την ομάδα του Νιβέλ. Μιχαηλίδης τώρα ξεφεύγει ωραία, θα αστοχίσει, θα ξανασηκωθεί και θα ευστοχίσει τώρα. 85-76, 2,5 λεπτά ακόμα. Μπόα στην επαναφορά και τώρα Δήμας. Ωραία πάσα του Δήμα για τον Κοκκιζά, ο οποίος θα ευστοχίσει κάνοντας το 87-76, η διαφορά στους 11 και πάλι. 2 λεπτά και 5 για τη λήξη του αγώνα. Με τον Μιχαηλίδη να κατεβάσει για την ομάδα των Lions. Κατσαγιάννης. Δοκιμάζει ένα σουτ 3 πόντων, θα ευστοχίσει 87-79. Time out έχουμε. Επιστρέφουμε σε λίγο από την ομάδα των Lions. Επιστρέψαμε το time out που πήρε η ομάδα των Lions. Κατοχή για την ομάδα των Ιβέλ με τον Κατσιόλη. 87-79. Προσπαθεί να ξαμαρκαριστεί ο Κατσιόλης, περνάει στο Μάμαλη. Ωραία προσπάθεια από τον Μάμαλη. Κανδιανόπουλος στο rebound. Κλέβει τελικά ο Κατσαγιάννης και βλέπει τον Μιχαηλίδη. Προσπαθεί να κλέψει ο Κατσιόλης, ωραία έμπνευση αλλά δεν μπορεί. Ο Μιχαηλίδης θα τελειώσει τη φάση κάνοντας το 87-71. 6 πόντους διαφορά, 1,5 λεπτό ακόμα. Κατσιόλης. Πάμε για ένα δραματικό φινάλε. Φάουλ από τον Μιχαηλίδη. Είναι το 5ο ομαδικό της ομάδας των Lions και θα έχουν το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές με τον Κατσιόλη. Διαφορά στους 6, 1 λεπτό και 20 για τη λήξη του αγώνα. Εύστοχη η πρώτη βολή από τον Κατσιόλη, 88-81. Εύστοχη και η δεύτερη, η διαφορά και πάλι στους 8. 1 λεπτό και 20 και πάνω στην επαναφορά για τον Μιχαηλίδη και τώρα ο Αγγελόπουλος είναι αμαρκάριστος, δοκιμάζει ένα σου 3 πόντων, θα ευστοχίσει 83-84. Μπόα, Κατσιόλης, Μάμαλης, Κοκκιζάς και τώρα Μπόα. 1 λεπτό ακόμα, για να δούμε τι μας επιφυλάσσει στο τέλος. Μάμαλης, Μπόα, δοκιμάζει ένα σου 3 πόντων, θα αστοχίσει, δεν μπορεί ο Κανδιανόπουλος, το rebound του Αγγελόπουλος και Κεμπάνος και τώρα ξανά Αγγελόπουλος. Δεν μπορεί να ελέγξει την μπάλα ο Αγγελόπουλος και η κατοχή παίρνει για την ομάδα του Νιβέλ. 50 δεύτερα ακόμα. Αλλαγές για την ομάδα του Νιβέλ. Κανδιανόπουλος εκτός. Ο Λέλος περνάει στη θέση του. Πίεση ψηλά από την ομάδα των Lions. Η διαφορά βρίσκεται στους 5, 50 δεύτερα ακόμα για τη λήξη του αγώνα. Μάμαλης στην επαναφορά, Κοκκιζάς παραλίγο το κλέψιμο από τον Αγγελόπουλο. Κατσιόλης, δεν είναι καλή η πάσα του. Και η κατοχή για την ομάδα των Lions. Καλή άμυνα από τους Lions. Αλλαγές. Για την ομάδα του Νιβέλ περνάει ο Δήμας στη θέση του Μπόα. Για τα τελευταία 46 δεύτερα. Κατσαγιάννης στην επαναφορά. Μιχαηλίδης. Δεν υπάρχει φάουλ, θα αστοχίσει στο rebound ο Σεράφης. Θα αστοχίσει 89-86. Στους 3 η διαφορά. Δήμας.
το σώμα του Δήμα, η κατοχή περνάει και την ομάδα των Lions. 89-86, 30 δεύτερα ακόμα, δραματικό φινάλε στον αγώνα. Time out, επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε από το time out που πήρε η ομάδα των Lions για τα τελευταία 30 δεύτερα του αγώνα, 89-86, 29 και 74 για την ακρίβεια. Για να δούμε τι μας φυλάσει το φινάλε. Μιχαηλίδης είναι στην επαναφορά για την ομάδα των Lions. Αγγελόπουλος δοκιμάζει να σούτ τριών πόντων, κόψιμο από το Μάμαλη. Σεράφης και τώρα ο Μιχαηλίδης. Κατσαγιάννης, καθαρά θέλει να παίξει η ομάδα του Νιβέλ. Μιχαηλίδης βρίσκεται αμαρκάριστος, δοκιμάζει ένα σούτ τριών πόντων, θα αστοχίσει, ο Μάμαλης κερδίσει το αμυντικό rebound και συνέχεια κερδίσει το φάουλ από τον Κικεμπάνο. 11 δεύτερα ακόμα για τη λήξη του αγώνα. Θα έχουμε δύο βολές για το Μάμαλη. Άστοχη η πρώτη βολή για το Μάμαλη. Στους 3 και πάλι διαφορά. Άστοχη και η δεύτερη. Στο rebound και Κικεμπάνος και τώρα ο Μιχαηλίδης. Δοκιμάζει ένα σούτ τριών πόντων από πολύ μακριά, θα αστοχίσει. Ο Μπόα κερδίζει το rebound και συνέχεια κερδίζει από τον Κικεμπάνο. 3 δεύτερα ακόμα. Ο Μπόα θα έχει το δικαίωμα για 2 βολές. Αλλαγές. Άστοχη η πρώτη βολή από τον Μπόα. Εύστοχη. Άστοχη και η δεύτερη βολή. Σεράφης, για να δούμε. Αγγελόπουλος δοκιμάζει ένα σούτ από πολύ μακριά. Άστοχο και έχουμε λήξη του αγώνα. 89-86 η ομάδα του Νιβέλ παίρνει την νίκη σε ένα συναρπαστικό παιχνίδι που έφτασε να έχει τη διαφορά ακόμα και στους 17 πόντους. Η ομάδα των Lions το πλησίασε πάρα πολύ, αλλά με δύο λάθος επιθέσεις στο τέλος του 4ου δεκαλέπτου δεν κατάφερε να κερδίσει το παιχνίδι. Καλώς ήρθατε.